Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μάξιμος Κουκουλάρης και σήμερα καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Είχα κάνει πριν από κάποιο καιρό ένα βίντεο που δείχνα τη συλλογή με τα νομίσματά μου, αλλά επειδή δεν βγήκε αρκετά καλό και σχεδιάζα να πάρω κι άλλα, ναι, το ξανακάνω το βίντεο με περισσότερα τώρα νομίσματα. Είχα δηλαδή κάποιες δραχμές και λίγα ξένα νομίσματα και τώρα έχω πάρα πολλά νομίσματα και θα μου πείτε τώρα πώς τα απέκτησες, μπορείτε να αναρωτιέστε. Σήμερα πήγα κάτω στο μοναστηράκι, εκεί κάθε Κυριακή που πουλάνε διάφορα πράγματα, αντίκες και αυτά, και τα πήρα πολλά, ήταν σε καλή τιμή. Δηλαδή ήταν κάπου στα 70 νομίσματα. Κάποια ήταν δώρο, επειδή αυτοί που είχαν τα stand εκεί ήταν πολύ ευγενικοί. Και γενικά όλο βγήκε στα 20 ευρώ, που είναι πολύ καλά. Και πάμε στο βίντεο. Ξεκινάμε με αυτή τη μία δραχμή του 1988. Μετά έχουμε κάποια ξένα νομίσματα εδώ, 2 δραχμές, 5 cents του Καναδά και άλλα μονάδραχμα. Εδώ έχουμε άλλο ένα ξένο νόμισμα, κάποιο από την Αραβία εδώ και δίδραχμα εδώ. Έχουμε μετά αυτό εδώ θα σας δείξω τα καλύτερα που έχω και τα ξένα και αυτά, επειδή δεν ξέρω ακριβώς πώς λέγονται και αυτά. Θα τα περάσουμε έτσι μια γρήγορη, ας πούμε σαν αυτό, αυτά τα cent, αυτό το φιλιππινέζικο που είναι πολύ ωραίο, 20 pence, κάποια άλλα. Λοιπόν, ξεκινάμε. 20 λεπτά. Πολύ ωραίο νομισματάκι. Μετά έχουμε κι άλλα ξένα, κάτι ρώσικα, κάτι τουρκικά. Μετά εδώ έχουμε 2 δραχμές, έχουμε αυτό που μοιάζει με ευρώ και άλλα εδώ. Και μετά έχουμε 3 20 δραχμά, όχι, συγγνώμη, 4. Λοιπόν, θα σας δείξω αυτό στο τέλος τι είναι, γιατί είναι το καλύτερο μου νόμισμα. Και μετά έχουμε εδώ ένα 50 δραχμα του 1980, καθόταν εκεί στον ήλιο σε ένα stand, το βλέπω. Το μεταξύ μας το δώσαν δωρεάν, επειδή ήταν αυτό το φιλιππινέζικο και ένα 20 pence. Και είναι σε full καλή κατάσταση. Πολύ όμορφο νόμισμα. Μετά εδώ έχουμε και άλλα πολύ καλά νομίσματα, 10 λεπτά και 20 λεπτά και αυτά σε πολύ καλή κατάσταση. Μετά και άλλα γλυκά και άλλα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία δραχμή του 82. Έχω 3 τέτοια, είναι χρυσά. Μετά έχουμε και άλλο μονάδραχμο εδώ. Δίδραχμο. Έχουμε αυτό εδώ το πολύ βρώμικο νόμισμα. Το καθάρισα, αλλά όπως και όλα τα άλλα. Αλλά δεν βγαίνει αυτό το πράσινο πράγμα που έχει πάνω του. Έχουμε ένα αυστραλέζικο νομίζω. Κάποια αραβικά. Δραχμές. Ένα παλιό 5δραχμο. 2 δεκάλεπτα της δραχμής. 5δραχμα, 10δραχμα. Έχουμε εκεί dimes, κάτι yen, εκατοστάδραχμα και κάτι αραβικά. Και μετά εδώ είναι λεπτά του ευρώ και ευρώ, εκτός από αυτό που είναι 1 pound. Και λοιπόν, τώρα θα σας δείξω το αγαπημένο μου νόμισμα και το πιο καλό, που είναι αυτό. Και θα μου πείτε τι είναι αυτό, ένα απλό 20 λεπτό παλιό της δραχμής? Όχι. Βασικά ναι, αλλά είναι πολύ παλιό. Άμα δείτε, είναι του 1894. Είναι το μόνο μου νόμισμα που είναι κάτω από 1900. Και ναι, μου αρέσει πολύ.
Μετά έχουμε αυτό που το πήρα για 8 ευρώ. Είναι πολύ καλό. Πολύ καλό για τη τιμή του, λέει πλήρη σειρά του 54. Βέβαια αυτά δεν είναι από τη τράπεζα από ό,τι έχω καταλάβει, επειδή έχουν λίγες φορές. Τα περισσότερα είναι του 54, έχει και ένα του 59 και ένα του 64 και τα λεπτά είναι όλα του 69. Εντάξει, τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Και μετά αυτό που ήταν στο σπίτι εδώ και καιρό και δεν το ήξερα, είναι της μαμάς μου. Είναι σε Last Coins Collection 1992 Complete Set. Έχει εδώ τη Selectica και είναι αυτό επειδή είναι η σχολή που σπούδασε. Και όπως βλέπετε μέσα έχει 5 δραχμα, 2 δραχμα, 1 δραχμα, 10 δραχμα, 20 δραχμα, 50 δραχμα και 100 δραχμα. Ενώ αυτό, επειδή είναι πιο παλιό, έχει 5 λεπτά, 10 λεπτά, 20 λεπτά. «50 λεπτά, 1 δραχμή, 2 δραχμές και 5 δραχμές». Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αυτή είναι όλη μου η συλλογή. Να σας το δείξω άλλη μία φορά. Πάντως άμα σας αρέσει να συλλέγετε παλιά πράγματα και γενικά πράγματα και είναι παλιά και δεν μπορείτε να τα βρείτε από κάπου αλλού, κάτω στο μοναστηράκι κάθε Κυριακή έχει διάφορα έτσι stand και μαγαζάκια και αυτά που πουλάνε διάφορα παλιά πράγματα, νομίσματα, πετρώματα, κοσίλια, παιχνίδια, διάφορες αντίκες, έπιπλα και το καλύτερο είναι ότι μπορείτε μετά να πάτε να φάτε και στον Μπαϊρακτάρι που φτιάχνει τέλεια φαγητά. Αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας παιδιά, τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.